φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζω και σας καλησπερίζω σε αυτή τη νέα προσπάθεια την οποία κάνουμε με τη δημιουργία αυτού εδώ του καναλιού. Έπειτα βέβαια από δική σας παρότρινση, σκεφτήκαμε με τα μηνύματα τα οποία στέλνατε στο Facebook κατά καιρούς και μας ζητούσατε συμβουλές για το τι είναι λογοθεραπεία, τι είναι εργοθεραπεία, τι είναι η δυσλεξία, γιατί το παιδί μου είναι επιθετικό ή γιατί από τότε που ξεκίνησε το σχολείο είναι πιο αντιδραστικό. Έτσι σκεφτήκαμε να μαζεύουμε αυτά τα θέματα και να δημιουργήσουμε μια πιο στενή επαφή μεταξύ μας με αυτό εδώ το κανάλι και να συζητάμε όσο μπορούμε αυτά τα θέματα, γιατί υπάρχουν και κάποια θέματα τα οποία δεν μπορείς να θίξεις εύκολα. Υπάρχει το απόρριτο, υπάρχει εξατομικευμένη παρέμβαση και έτσι όπου μπορούμε θα εστιάζουμε με συμβουλές μαζί με τον κύκλο μου, γιατί φυσικά δεν είμαι ειδική σε μερικά θέματα εγώ. Να συστηθώ όμως πρώτα και να σας πω γιατί δεν είμαι ειδική. Είμαι η λογοπαθολόγος και η ειδική παιδαγωγός των κέντρων αποκατάστασης παιδιού και ενήλικα. Είμαι επιστημονικά υπεύθυνη σε αυτούς τους τομείς στο κέντρο μας και μαζί θα φύγουμε αυτά τα θέματα κατά καιρούς που είπαμε. Θέλω να σας πω ότι τα κέντρα μας έχουν από όλες τις ειδικότητες, άρα θα μπορούμε για όλα τα θέματα να συζητάμε κατά καιρούς, τα οποία εσείς κάτω θα τα θέτετε, αναλόγως τα ερωτήματά σας και τις απορίες σας, θα προσπαθήσουμε να σας κατευθύνουμε και φυσικά όταν δεν μπορούμε, τηλέφωνο, επικοινωνούμε μαζί και όλα γίνονται πιο εύκολα. Καταλαβαίνω ότι ζούμε σαν Μανούλα και εγώ σε καιρούς δύσκολους, ότι είναι διαφορετική αν θέλετε η ανατροφή των παιδιών πλέον από ό,τι ήταν παλιά. Καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε και σαν άνθρωποι και σαν γονείς καινούρια πράγματα και γι' αυτό όλοι μαζί παρέα θα μπορέσουμε να βαδίσουμε και να επιλύσουμε όσο γίνεται αυτά τα θέματα και να σας λύσουμε και τις απορίες, γιατί πλέον λογοθεραπεία, εργοθεραπεία, ψυχοθεραπεία, αν θέλετε, είναι και της μόδας εντός εισαγωγικά και έχουν μπερδέψει τους γονείς. Αυτό είναι ένα αναγνωριστικό βίντεο, από ό,τι έχετε καταλάβει. Σε όλα τα βίντεο θα παίζει μετά εικόνες των γραφείων μας, για να γνωρίσετε και τους χώρους μας, ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, που κινούμαστε. Και κάθε Παρασκευή θα συζητάμε από ένα θέμα που, όπως σας είπα και πριν, εσείς από κάτω θα θέτετε και έτσι θα είμαστε σε αυτή τη στενή επικοινωνία. Κλείνοντας, θέλω να σας πω να κάνετε αυτό το subscribe που μου είπανε, γιατί είμαι και άσχετη από αυτά τα θέματα μεταξύ μας, και να μας ακολουθείτε.